θα γίνουμε πιο δυνατοί. Και θα αγαπιόμαστε ακόμα πιο πολύ. Θέλω να φροντίσετε τον πατέρα σας σαν να ήμουν εγώ. Να μην του λείψει τίποτα. Δεν πάω και στην άλλη άκρη του κόσμου. Απέναντι θα είμαι. Θα βλέπω τον πατέρα σας κάθε μέρα και θα μαθαίνω νέα σας. Μην κλαις, κόρη μου. Δεν θέλω να κλαις. Θέλω να είσαι δυνατή. Για να σε δω. Θα μου γράφετε, Μαριό? Εσύ που κάνεις και ωραία γράμματα. Θα μου γράφεις. Άντε τώρα να ξαπλώσετε. Αύριο θα είναι δύσκολη μέρα για όλους μας.